Το να κερδίσει το πρωτάθλημα 3 συνεχόμενες χρονιές, αυτό δείχνει πάθος, δείχνει επιμονή και δείχνει αφοσίωση στους στόχους. Η συνεχόμενη χρονιά είναι ένας άθλος. Είναι ένα έργο το οποίο οραματιστήκαμε με μια χούφτα ανθρώπων και το χτίσαμε με πάλι μια χούφτα προπονητών, με πρωτεργάτη τον Τόνι τον Λιωδατή, τον Πάπο τον Ζορπή, τον γυμναστή μας τον Γιώργο τον Αφάμη. Η ουσία είναι ότι το να κερδίσει το πρωτάθλημα 3 συνεχόμενες χρονιές, αυτό δείχνει πάθος, δείχνει επιμονή και δείχνει αφοσίωση στους στόχους. Οι αθλήτριες μας είναι παίκτες οι οποίες έχουν υπερβάλει τους εαυτούς τους. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην αρχηγό μας την Κατερίνα την Κέστα, στη Μαρία Όλγα Σαπάνη για αυτά που έχει δώσει στην ομάδα μας τα τελευταία 3 χρόνια, στη Μαρία της Σοφοκλέους που του χρόνου δεν θα παίζει μαζί μας και έχουν προσφέρει στα μέγιστα. Θέλω να πω ένα ευχαριστώ στους γονείς που μας έχουν εμπιστευτεί τα παιδιά τους και θέλω να υποσχεθώ ότι τα επόμενα χρόνια θα συνεχίσουμε πιο δυνατά. Μέσα από όποιες δυσκολίες, εμείς θα είμαστε εδώ για να μπορέσουμε να προσφέρουμε πραγματικά στον υγιή κυπριακό αθλητισμό για αυτά τα παιδιά μας, τις Κύπριες και τους Κύπριους αθλητές, οι οποίοι πιστεύω ότι αξίζουν πολύ περισσότερα.